χτυπάτε τη μαλακία. Προσέξτε τι θα πω, μέσα τα κρεβάτια είναι μπουρδέλο. 7 παρατέταρτο έπρεπε να ήταν στρωμένα όλα. Όχι να φοράτε αρδίνες. Τώρα τι θα γίνει? Πάτε για πρωινό, 7 ακριβώς θα έχει αναφορά εδώ. Και θα πάτε για καθαριότητες. Στα αρχίδια μου αν δεν προλάβετε να στρώσετε τα κρεβάτια. 7 και 25, προσέξτε τι σας λέω. 7 και 25 θα έχετε καθαρίσει, θα λάπει όλος ο λόχος και θα είσαστε μπροστά από τα κρεβάτια. Δεν με ενδιαφέρει καν αν δεν προλάβετε να στρώσετε τα κρεβάτια. 7,5 ώρα θα μπω μέσα για τη θεώρηση. Αυτό είναι το πρόγραμμά σας. Μόλις πω στα εστιατόρια όλοι όρθιοι έξω θα πεταχτείτε όπως η λαγή. Και δεν θα μπει μέσα στο θάλαμο κανένας όταν κινείται στα εστιατόρια. Κανένας. Εδώ έξω όλοι. Μη βάλω δημιουργία και τις πω να καθαρίσει εδώ έξω και μπρος σκουπίδια, όλη η δημιουργία θα είναι αναφερόμενη. Όλη η δημιουργία. Λόγος προσοχή. Τίποτα. Είμαι ανάβαση. Τίποτα. Προσοχή. Προσοχή. Προσοχή, είμαστε προσοχή, εκτελούμε. Μετά, πολύ. Μετά, πολύ. Έφυγε γιατρός. Και πέρασε από εκεί.